καλώς ήρθατε στην υγιεινή μου κουζίνα, στην Kitchen Health. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις σταφίδες, ένα ελληνικό superfood που αποτελεί ένα διατροφικό θησαυρό με πολλά ευεργετικά συστατικά. Ήρθατε στο ραντεβού! Και ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε τη μαγειρική μας. Μία μαγειρική που έχει σήμερα θέμα τη σταφίδα. Η σταφίδα είναι ο αποξηραμένος καρπός του σταφυλιού. Μέχρι και πριν από αρκετά χρόνια ήταν ένα από τα βασικά προϊόντα που εξήγαγε και η Ελλάδα. Έχουμε τρία είδη σταφίδας. Είναι η κοινή σταφίδα που παράγεται σε πολλές χώρες του κόσμου, είναι η σουλτανίνα που παράγεται και στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες της γης και η ελληνική κορινθιακή μαύρη σταφίδα που είναι και superfood. Αυτή τη μαύρη σταφίδα λοιπόν θα δουλέψω κι εγώ σήμερα στη συνταγή που θα φτιάξω σε λίγο. Θα φτιάξουμε κρυθαράκι με θαλασσινά. Έχω εδώ χταποδάκια, γαριδούλες, καλαμαράκια και θα χρειαστώ τα υπόλοιπα υλικά για αυτή τη συνταγή. Ένα κρεμμύδι λευκό ξηρό, δύο πιπεριές πράσινες κέρατο, ντοματίνια, αλάτι, πιπέρι, κουρκουμά, πουρέ σκόρδου, μαύρη σταφίδα αρκετή, πορτοκάλι ξύσμα και θα χρειαστώ επίσης και βασιλικό. Το βασιλικό, όπως πάντα, θα τον κόψω από τη γλάστρα μου. Βασιλικός απαραίτητος στα φαγητά μου, τον αγαπώ να τον χρησιμοποιώ. Και το βασικό υλικό μου που θα δέσω αυτή τη συνταγή είναι το κρυθαράκι. Το κρυθαράκι λαχανικών με σπανάκι και ντομάτα, βραβευμένο 3 φορές από το Διεθνές Ινστιτούτο Γεύσης. Και ας ξεκινήσω τη συνταγή μου. Ωραία. Θα ξεκινήσω με το χταπόδι μου. Το χταπόδι πραγματικά είναι ένα από τα υπέροχα θαλασσινά που πρέπει να τα χρησιμοποιούμε όσο μπορούμε περισσότερο, ειδικά τώρα το καλοκαίρι. Γιατί χταπόδι σημαίνει νησί, χταπόδι σημαίνει Ελλάδα, χταπόδι σημαίνει καλοκαίρι. Είναι βέβαια ένα δύσκολο μαλάκιο στο θέμα της μαγειρικής. Πρώτον πρέπει όταν το αγοράζουμε να είμαστε σίγουροι ότι είναι χτυπημένο. Γιατί όταν το ψαρεύουμε μόνοι μας πρέπει να το χτυπήσουμε στα βράχια 40 φορές για να αρχίσει να μαλακώνει, να μαλακώνουν τα πλοκάμια του. Αλλιώς θα είναι σκληρό και δεν θα μας χαίεται. Ωραίο είναι βέβαια το χταπόδι όταν το βλέπουμε στα νησιά να κρέμεται στους πάγκους και να το ξεραίνει ο ήλιος. Είναι και αυτό βέβαια ένας τρόπος για να απολαύσουμε το χταπόδι από τους πολύ όμορφους. Εδώ βέβαια επειδή δεν έχουμε αυτή την τύχη να έχουμε πάρα πολύ δυνατό ήλιο και να το απλώσουμε στα σχοινάκια, θα το μαγειρέψουμε. Ζεσταθεί αρκετά η κατσαρόλα και θέλω να ρίξω το χταπόδι για να μην χάσει το χρώμα του και για να μείνουν και τα πλοκάμια του έτσι όπως έχουν, πρέπει να τα ρίξουμε σε κατσαρόλα καυτή. Χωρίς νερό, χωρίς λάδι, τίποτα. Θέλω να δείτε πώς θα αλλάξει σιγά σιγά το χρώμα του, θα αρχίσει να ροζουλίζει σιγά σιγά και θα δείτε σιγά σιγά ότι θα βγάλει τα δικά του υγρά και θα μαγειρευτεί στα δικά του τα υγρά. Γι' αυτό και θα μοσχοβολήσει θάλασσα. Και έχω εδώ τα καλαμαράκια μου. Τα καλαμαράκια που ανήκουν και αυτά στην ίδια οικογένεια με τα χταπόδια, γι' αυτό και τα παντρεύω σήμερα στη μαγειρική μου. Τα καλαμάρια βέβαια δεν χρειάζονται μασάζ και χτύπημα στα βράχια όπως χρειάζονται τα χταπόδια. Τα καλαμάρια έχουν πολλά θρεπτικά συστατικά. Δυναμώνουν τα νύχια και τα μαλλιά. Να το θυμάστε. Τις
γαριδούλες θα τις βάλουμε στο τέλος, γιατί ξέρουμε ότι η γαρίδα ψήνεται σε 4 λεπτά. Οπότε θα τις συμπληρώσουμε στην κατσαρόλα στο τέλος της μαγειρικής μας, προτού βάλουμε το κρυθαράκι, το πολύχρωμο. Κομμένο κρεμμυδάκι, απαραίτητο για τη γεύση, απαραίτητο για την υγεία. Το χταπόδι και τα καλαμαράκια μαγειρεύονται, όπως βλέπετε, στα ίδια τους τα υγρά. Δεν χρειάστηκε για την ώρα να προσθέσω τίποτα. Τώρα ρίχνω μέσα τα κρεμμύδια. Ήρθε η ώρα να ρίξω το σκόρδο, 100% ελληνικός φυσικός πολτός. Ένα κουταλάκι του γλυκού είναι αρκετό. Ανθό αλατιού, φρεσκοτριμμένο. Φρεσκοτριμμένο πιπεράκι, φρεσκοαλεσμένο πιπεράκι. Αεροστεγός κλεισμένο σε γυάλινο βαζάκι. Και μία κουταλίτσα του γλυκού κουρκουμά που θα δώσει γεύση, θα δώσει χρώμα και είναι ένα από τα ωφέλιμα μπαχαρικά για τον οργανισμό μας. Είμαστε έτοιμοι τώρα να ρίξω τις πιπεριές. Τις κόβω ροδελίτσες. Ήρθε η ώρα για το ξύσμα πορτοκάλι. Ρίξαμε και τη βιταμίνη C μέσω του πορτοκαλιού. Τώρα που έχουν ψηθεί τα χταπόδια και τα καλαμαράκια, θα ρίξω και τις γαριδούλες. Ήρθε η ώρα να ρίξω και το κρυθαράκι. Θα απογειώσει τη γεύση του πιάτου μου και είμαι σίγουρη ότι θα μείνει σπυρωτό, όπως πάντα. Τώρα που τσουρτσουράνε όλα τα υλικά μαζί, θα σβήσω με ένα σφινάκι, λίγο μεγαλούτσικο βέβαια σφινάκι, αλλά δεν πειράζει, θαλασσινά είναι αυτά και ταιριάζουν απόλυτα με το ούζο. Θα ρίξω το ψιλοκομμένο βασιλικό. Η ώρα της σταφίδας. Οι επιστήμονες μας λένε και οι διατροφολόγοι ότι πρέπει να βάλουμε τη μαύρη ελληνική κορινθιακή σταφίδα στην καθημερινή μας διατροφή. Και τη σταφίδα μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε σε πολλές και διαφορετικές μαγειρικές. Στη σαλάτα μας, στα γλυκά μας, στα ψωμάκια μας, σε πιτούλες και σε μαγειρευτά βέβαια. Και να τρώμε όσο μπορούμε περισσότερες ομές στις σταφίδες. Τώρα θα ρίξω το νερό. Μουσική
Θα σας προτείνω δύο τρόπους να μαγειρέψουμε αυτό το φαγάκι. Ή στην κατσαρόλα βάζοντας και το καπάκι της και να το αφήσουμε να σιγοψύνεται πάνω στην εστία, ή να πάρουμε μία γάστρα αλλά μοντέρνας εκδοχής με πυρήμαχο γυάλινο καπάκι. Θα διάσω όλο το φαγητό τώρα στη γάστρα μου, όπως είπαμε, τη μοντέρνα γάστρα μου, και θα το αφήσω να σιγομαγειρευτεί στο φούρνο. Σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 με 190 βαθμούς περίπου, και θα το αφήσω να μαγειρευτεί γύρω στα 40 λεπτά. Ενσωματωθεί τα στοιχεία της θάλασσας μαζί με τα προϊόντα της γης, της μάνας γης. Η τελευταία πινελιά μου σε αυτό εδώ το υπέροχο φαγάκι θα είναι τα ντοματίνια μου. Τα ντοματίνια που χρησιμοποιώ έχουν περάσει αυστηρούς ποιοτικούς ελέγχους για την ασφάλεια του καταναλωτή. Και ασφαλώς θα έχετε προσέξει ότι όλα τα υλικά που έχω διαλέξει για αυτήν εδώ την εκπομπή μου είναι απόλυτα προσεγμένα και τα έχω διαλέξει ένα-ένα. Μου είχε ανοίξει όρεξη, ανυπομονώ να το βάλω στο φούρνο, να το βγάλω από το φούρνο και να το στρώσω με την παρέα μου να το φάμε. Και το πολυβραβευμένο μου έξτρα παρθένο ελαιόλαδο και αγνό και μοσχοβολιαστό με ρίγανη εδώ στο τέλος. Λίγο νεράκι, χλιαρό. Το αγαπημένο μου κρυθαράκι λαχανικών με σταφίδες και θαλασσινά, και μπαχαρικά, μην τα ξεχνάμε, πάει στο φούρνο. Παιδιά, είναι φαγητό μπερεκετλίδικο για όλη την οικογένεια. Έφυγα για το φούρνο! Ο φούρνος μου κάνει πραγματική εξοικονόμηση ενέργειας, γιατί ανήκει στην ενεργειακή κλάση Α+. Γεια σου αγαπημένε μου Πολ. Να είμαστε και πάλι στη διαδικτυακή μας παρεούλα. Γεια σου Μαρία. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση. Θέλω να σου κάνω κάποιες ερωτήσεις για το σημερινό μου θέμα, που είναι η σταφίδα. Θα σου αναφέρω κάτι. Η γιαγιά μου, λοιπόν, αυτή είναι η παλιά Σοφία που είχαν οι παλιοί, έλεγε ότι το ρόδι και η σταφίδα καθαρίζουν το αίμα. Προφανώς τότε δεν είχε γνώσεις χημίας. Τι εννοούσε, λοιπόν, ότι η περιεκτικότητα σε αντιοξειδωτικά είναι τόσο υψηλή που βοηθάει πραγματικά και έχει αντιγυρατικές ιδιότητες, αντιοξειδωτικές ιδιότητες, μας προστατεύει δηλαδή από το οξειδωτικό στρες. Και έχει, σύμφωνα με κάποιες καινούργιες μελέτες, και ιδιότητες είτε να ρίχνει τα επίπεδα χοληστερόλης ή ακόμα και να προλαμβάνει κάποιες μορφές καρκίνου. Με βάση τη μεσογειακή διατροφή, πρέπει να καταναλώνουμε 4-5 φρούτα την ημέρα. Μπορούμε να αντικαταστήσουμε κάποια από αυτά με μερικά γραμμάρια σταφίδας. Η σύσταση της μεσογειακής διατροφής είναι 4-5 μερίδες φρούτων και λαχανικών την ημέρα. Αυτός λοιπόν είναι ένας χρυσός κανόνας. Δεν υπάρχει οργανισμός υγείας διεθνώς ο οποίος να μην συστήνει φρούτα και λαχανικά καθημερινά στη διατροφή μας. Η σταφίδα λοιπόν είναι ένα πολυεργαλείο. Είναι ένα φρούτο το οποίο μπορεί να μπει από τις σαλάτες μας μέχρι στα γλυκά μας μέχρι και ως σνακ. Επομένως, τι γίνεται. Μπορεί κάποιος να επικεντρωθεί και να πει ότι εγώ θα καταναλώνω 1-2 φρούτα την ημέρα, παράδειγμα μήλο, πεπόνι, βερίκο, οτιδήποτε, και η σταφίδα να μπαίνει σαν αυτό το κάτι έξτρα το οποίο συμπληρώνει τις μερίδες που θέλουμε. Η φρουκτόζη που περιέχει σταφίδα έχει πολύ χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη. Αυτό σημαίνει ότι επιτρέπεται σε άτομα που έχουν αυξημένο σάχαρο. Μαρία, όπως λες πολύ σωστά, τα φρούτα περιέχουν φρουκτόζη. Η φρουκτόζη λοιπόν έχει την εξής ιδιότητα. Είναι 1,5 φορά πιο γλυκιά από την κοινή ζάχαρη.
Επομένως, κάποιος παίρνει την γλύκα που θέλει από τη φρουκτόζη, γλιτώνοντας ουσιαστικά σε άλλες περιπτώσεις θερμίδες ή αυτό που λες εσύ ως γλυκαιμικό δείκτη, δηλαδή πόσο γρήγορα ανεβαίνουν τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα. Η σταφίδα είναι μέτριο γλυκαιμικού δείκτη. Αλλά μέτριο γλυκαιμικού δείκτη είναι και άλλα φρούτα. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο διαβητικός δεν πρέπει να τα καταναλώνει. Ίσα-ίσα που πρέπει. Και μάλιστα πρόσφατες μελέτες σε ελληνικά πανεπιστήμια δείχνουν ότι η εισαγωγή της σταφίδας στη διατροφή του διαβητικού δεν έχει κάποια ουσιαστική αρνητική επίπτωση, αλλά μάλλον θετική. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, αγαπημένη μου φίλε, για όλες αυτές τις χρήσιμες πληροφορίες που μου δίνεις. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Μαρία, να είσαι καλά. Ανυπομονώ για το επόμενο ραντεβού μας. Να είσαι καλά. Από την κουζίνα μου απλώθηκαν στο περιβόλι και σε 40 μαχαλάδες. Έτοιμο, έτοιμο και καλοψημένο. Φαγητό για όλη την οικογένεια. Παιδιά, μαζευτείτε. Μαζευτείτε, αρχίζω και το σερβίρω. Μια ωραία ιδέα για το κυριακάτικο μεσημβρινό τραπέζι. Γιουβετσάκι, αγαπημένοι μου φίλοι, καλή μας όρεξη! Δίνουν μια γλυκιά δροσερή γεύση και στις σαλάτες μας. Και σκέφτηκα να φτιάξω μια σαλάτα με κόκκινη λόλα. Οι πράσινες και οι κόκκινες σαλάτες πραγματικά ταιριάζουν πάρα πολύ με τη γλύκα της σταφίδας. Θέλω 3 με 4 καρδιές εγκινάρας, 2 ροδάκινα, 4 βερίκοκα, σταφίδες, ένα φλιτζανάκι, μικρό ή μεγάλο, ανάλογα πόσο γλυκιά θέλετε τη σαλάτα σας. Ένα φλιτζάνι φακές, ξύσμα από λεμόνι, ξύσμα πορτοκαλιού και αλάτι, για το dressing βέβαια, πιπέρι, μέλι, μουστάρδα και ελαιόλαδο. Θα ξεκινήσω πρώτα βράζοντας τις φακές. Έχω εδώ το νεράκι που ήδη έχει βράσει και θα ρίξω τις φακές μου. Φακές αυτές είναι ολοκληρωμένης διαχείρισης, προϊόν από τη Θεσσαλία και χωρίς καθόλου φυτοφάρμακα. Όση ώρα θα βράζουν εδώ οι φακές, εγώ ξεκινάω να φτιάχνω τη σαλάτα. Και πρώτα να καθαρίσω τα φρούτα μου. Οι σαλάτες και τα φρούτα βοηθάν πάρα πολύ στο να έχουμε πρώτον όμορφη επιδερμίδα. Βοηθάνε πάρα πολύ να μην έχουμε καρδιακά προβλήματα. Και οι διατροφολόγοι μας λένε να τρώμε κάθε μέρα 2 με 3 φρούτα περίπου, για να έχουμε καλή υγεία. Τα κουκούτσια μπορείτε να τα σπάσετε με ένα σφυράκι και να φάτε από μέσα το αμύγδαλο που έχει. Όχι πάρα πολλά όμως, το πολύ 2-3. Θέλει προσοχή. Επίσης με τα κουκούτσια μπορείτε να κάνετε και πολύ νόστιμα λικέρ. Μία μέρα θα κάνουμε μία εκπομπή που θα είναι αφιερωμένη στα λικέρ. Πώς να φτιάξουμε λικέρ από βερίκο, καροδάκινα, βύσσινα, όλα τα φρούτα. Έτοιμα
έτοιμα τα φρούτα. Μπαίνουν στη σαλατιέρα. Έχω εδώ τη σαλάτα μου, την οποία την έχω πλύνει πολύ καλά. Οι σαλάτες, οι πράσινες και οι κόκκινες, είναι αγαπημένα καλοκαιρινά υλικά για το τραπέζι μας, για να μας δροσίζουν και να δημιουργούν, πέρα από την ευχάριστη αίσθηση της σαλάτας και της γεύσης που θα μας δώσει, να μας γεμίσει και υγεία. Λεμόνι και πορτοκάλι, τα εσπεριδοειδή που ταιριάζουν απόλυτα στη σαλάτα. Θέλω το ξύσμα. Προσέχουμε πάντοτε, το έχουμε ξαναπεί πολλές φορές, τα λεμόνια μας να είναι ακέρωτα. Και έχω εδώ τις εγκινάρες, τις οποίες τις καθάρισα. Όταν θα κάνουμε λαδερές εγκινάρες, θα σας δείξω πώς να τις καθαρίζουμε κιόλα. Θα τις ψιλοκόψω. Όσο περίμεναν βέβαια οι εγκινάρες, τις έχω σε νεράκι με μπόλικο λεμόνι, για να μην μου μαυρίσουνε. Είναι ομές οι εγκινάρες. Στη σαλάτα δεν τις ψήνω, ούτε τις βράζω, τις θέλω ομές. Τις κόβουμε και αυτές ζουλιέν ή μισοφέγγαρα, όπως θα έλεγε και η μαμά μου. Οι οποίες κάνουν πολύ καλό στη λειτουργία του σηκωτιού μας. Μην ξεχνιέστε, μια εγκινάρα την ημέρα τον γιατρό τον κάνει πέρα. Και έχω εδώ τις σταφίδες μου που περιμένουν με αγωνία να μπουν και να πλουτίσουν τη γεύση της σαλάτας μου. Μαύρες κορινθιακές και σουλτανίνες, ανάμεικτες. Το καλό με τις σταφίδες είναι ότι τρώγονται με τον φλοιό τους, που περιέχει πολυφενόλες που είναι αντιοξειδωτικές. Θα φτιάξουμε το dressing, τη σως μας δηλαδή. Κόβουμε το πορτοκάλι και το λεμόνι μας και τα στραγγίζουμε. Θέλω να σας πω ότι οι σταφίδες, ανάλογα με τις θερμίδες που αποδίδουν, είναι γεμάτες με βιταμίνες, ιχνοστοιχεία και μέταλλα. Ρίχνω εδώ το χυμό από λεμόνι και πορτοκάλι. Τώρα θα χρησιμοποιήσω το μέλι, που είναι μέλι θυμαρίσιο από την Κρήτη, από θυμάρι και βότανα της Αμαριάς. Στο φαράγγι της Αμαριάς κατέβηκα, παιδιά, και το μάζεψα αυτό το μέλι. Χρειαστώ και ένα κουταλάκι του γλυκού μουστάρδα, χειροποίητη ελληνική μουστάρδα από φυσικά υλικά. Ελαιόλαδο. Θα τα χτυπήσω αρκετή ώρα για να ομογενοποιηθούν όλα τα υλικά. Και φρεσκοαλεσμένο πιπεράκι κλεισμένο σε γυάλινο βάζο αεροστεγός.
δροσερή καλοκαιρινή σαλάτα. Όλο γλύκα και νοστιμιά. Καλή όρεξη! Η σταφίδα, επειδή έχει ένα πολύ διακριτικό άρωμα, μου αρέσει πολύ να τη χρησιμοποιώ στα γλυκά μου, γιατί δεν αλλοιώνει τη γεύση τους. Γι' αυτό και σκέφτηκα να κάνω ένα χαλβά, στον οποίο θα βάλω μπόλικη σταφίδα μέσα, κανέλα, γαρίφαλο, σοκολάτα κουβερτούρα για να καλύψω τον χαλβά από πάνω και μπισκοτάκια βρώμης με μέλι για να στολίσω την πιατέλα μου. Ας δούμε τα υλικά μας. Ξεκινάω. Θα καβουρδίσουμε καλά-καλά το σιμιγδάλι μας μέχρι να αρχίσει να γίνεται χρυσαφή. Όση ώρα καβουρδίζεται το σιμιγδάλι, εδώ έχω 1 λίτρο νερό και θα ρίξω μέσα 200 γραμμάρια άχνη. Η άχνη μου είναι αγνό ελληνικό προϊόν, φτιαγμένο με πολύ αγάπη και πολύ στοργή. Ρίχνω στο σιρόπι φλούδα λεμόνι, φλούδα πορτοκάλι, 1 ξυλάκι κανέλας. Το ξέρετε ότι παλιά η κανέλα στην εποχή των αρχαίων Αιγυπτίων το θεωρούσαν ότι είναι δώρο του Θεού. Ήταν τόσο δυσέβρετο, ενώ τώρα το βρίσκουμε τόσο εύκολα, ήσαμε να πάμε σε ένα μπαχαρατσίδικο. Και έχουμε και τα γαρίφαλα, τα οποία θα ρίξουμε 4-5 γαρυφαλάκια και 6 να ρίξετε, κακό δεν κάνουν, όχι όμως παραπάνω. Εγώ συνεχίζω να κατώνω εδώ το σιμιγδάλι μου, το οποίο αρχίζει και παίρνει χρωματάκι σιγά σιγά. Και τώρα θέλω να ρίξω τα κουκουνάρια. Θα ρίξω σταφίδες και σουλτανίνες. Και κορινθιακές, μαύρες. Οι αρχαίοι συγγραφείς, ο Ηρόδοτος, ο Πλάτων, ο Αριστοτέλης, τις σταφίδες τις ονόμαζαν ασταφίδες. Και με αυτές μας έγραψαν ότι αντάλλαζαν τους σκλάβους. Εδώ θέλω να ρίξω τη μισή κουταλίτσα κανέλας που είχα υποσχεθεί ότι θα βάλω στο χαλβά. Έριξα την κανέλα και θέλω και λίγο ξύσμα πορτοκάλι. Οι γεύσεις πρέπει να απογειωθούν. Θέλω να κλείσω και το σιρόπι, το οποίο ήδη είναι έτοιμο, έχει βράσει. Έχει πάρει το χρώμα το καστανοχρυσαφί. Έχω ρίξει το σιροπάκι στο χαλβά μου. 2 λεπτά ακόμα θα αφήσω ανοιχτή την εστία. Θα αφήσω το χαλβά μου τώρα εδώ σε αυτή τη φόρμα. 10-15 λεπτά μέχρι να κάνω τη σοκολάτα.
Και ήρθε η ώρα να στολίσω με τα μπισκότα, τα οποία δεν θα τα χρησιμοποιήσω μόνο για διακόσμηση. Η βρώμη και το μέλι, μην ξεχνάμε ότι είναι η θεμέλη λύθη για τη διατροφή μας. Και σήμερα κάναμε αρκετές ποσότητες φαγητού και όπως πάντα θα τις προσφέρουμε στους συνανθρώπους μας που έχουν ανάγκη. Θα σας περιμένω στο επόμενο ραντεβού μας για να αξιοποιήσουμε ένα ακόμα υλικό της φύσης. Ως τότε να είστε καλά, να περνάτε όμορφα και να έχετε πολλά μπερεκέτια στο σπιτικό σας.